Είμαστε ok. Καλωσορίζουμε στο ιστορικό κτίριο του Υπουργείου Μακεδονίας Θράκης το διοικητήριο τον Υπουργό Ανάπτυξης, τον φίλο, τον Μακεδόνα, τον Άδωνη τον Γεωργιάδη. Είχα τη δυνατότητα να τον ενημερώσω και να κάνουμε μια συζήτηση και να τον ευχαριστήσω για τον πολύ σημαντικό ρόλο που διαδραματίζει το Υπουργείο του, το Υπουργείο Ανάπτυξης, σε ένα σημαντικό έργο που αφορά τη Βόρεια Ελλάδα, τη δημιουργία του τεχνολογικού πάρκου τέταρτης γενιάς, το ThesinTech. Ο Υπουργός προσωπικά και ο Υφυπουργός αρμόδιος για θέματα τεχνολογίας, ο Χρήστος ο Δήμας, έχουν βοηθήσει πάρα πολύ στην πρόοδο του έργου και είμαστε βαθύτατα υποχρεωμένοι για αυτό το πράγμα και είναι κάτι το οποίο τους τον αναγνωρίζουμε. Παράλληλα, κουβεντιάσαμε και τον ενημέρωσα για τις επενδύσεις που έχουν ξεκινήσει και τρέχουν στην περιοχή μας, την κολοσσία επένδυση της Pfizer και βέβαια και το ψηφιακό κέντρο της Cisco. Κουβεντιάσαμε για την πορεία του αναπτυξιακού νόμου και εκτός προγράμματος είχαμε την χαρά να συναντηθούμε με μια αντιπροσωπεία της ΠΟΕΔΗΝ, με το Προεδρείο της ΠΟΕΔΗΝ που έκανε μια κινητοποίηση και οι οποίοι μας ενημερώσαν για τα αιτήματά τους και για τα θέματα τα οποία τους αφορούν. Εγώ θέλω μέσα από την καρδιά μου να του ευχηθώ το καλωσόρισες. Πάντοτε είναι ευπρόσδεκτος στην Μακεδονία που ούτως ή άλλως είναι και ιδιαίτερη πατρίδα του και να του πω ότι προσδοκούμε και προσβλέπουμε στην πολύτιμη στήριξη και συμπαράσταση και βοήθειά του έτσι ώστε η Μακεδονία και η Θράκη και με το Ταμείο Ανάκαμψης τώρα που είναι πρώτων πυλών να διαδραματίσει το ρόλο που ιστορικά της αξίζει και της ανήκει και να υπάρξει μια ανάπτυξη πολυεπίπεδη από το ένα άκρο της Βόρειας Ελλάδος, από τη Φλόρινα, τον ιδιαίτερο τόπο καταγωγής του, έως το άλλο άκρο, τον Ακριτικό Εύρο.